Είμαστε στο 12 και 5 ήδη. Τα οικονομικά, κοινωνικά και πολιτικά δικαιώματα του ελληνικού λαού συρρυκνώνονται μέχρι εξαφανίσεως. Η Ελλάδα μετατρέπεται σε αποικία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Γερμανίας. Ο κόσμος έχει φτάσει στο όριο της λιμοκτονίας. Και οι δυο τρόικες προσποιούνται ότι... Αλλά η διάσταση είναι δεδομένη. Αυτούς ξέρω πώς τους ονομάζω. Είμαι κι εγώ ένα μέρος του κινήματος «Δεν πληρώνω». Προσπαθούμε όλοι μας να δημιουργήσουμε κάποια άμενα. Προσπαθούμε ό,τι μπορούμε να περισσώσουμε από όσα χάσαμε μέχρι στιγμής και τα οποία τα κληροδοτούμε και στα παιδιά μας. Αυτή τη στιγμή δείχνουμε ότι είμαστε σαν λαός μια παιδική χαρά χωρίς να μπορούμε να κάνουμε κάποια άμενα. Στην παρούσα φάση όμως, το κίνημα «Δεν πληρώνω» δεν είναι μόνο σε τοπικό επίπεδο, αλλά είναι και πανελλήνιος. Είναι πάρα πολλά τμήματα, τα οποία αν συνενωθούν, ο πληθυσμός ο οποίος έχει συμπυκνώσει τις τάξεις του, ξεπερνάει το 1 και πλησιάζει το 1,5 εκατομμύριο. Φανταστείτε να υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα ακόμα περίπου 1,5 εκατομμύριο πληθυσμός. Βέβαια, εδώ αποτολμούμε να πούμε ότι δεν είμαστε ένα κόμμα με την έννοια την κομματική τη στενή. Είμαστε απλώς μία... μάλλον ομάδες ανθρώπων οι οποίοι ανήκουμε σε διαφορετικά κομματικά στρατόπεδα, αλλά προσπαθούμε να δημιουργήσουμε την άμυνά μας. Ζητούμε λοιπόν από όλους τους ανθρώπους να πλησιώσουν όλα τα κινήματα σε όλη την Ελλάδα που είναι, ώστε να μπορέσουμε να αμυνθούμε για όσα γίνονται, για τις επιδρομές που γίνονται κάθε τόσο και λίγο, που ξεκινήσαν για 11,5 δις και φτάσαν να ζητάνε άλλα 2,5. Δεν ξέρω πού τα βρήκαν αυτό. Εδώ πάντα δημιουργείται το ερώτημα αν τα χρωστάμε αυτά τα χρήματα και σε ποιους τα χρωστάμε, ποιοι τα πήραν, πότε τα πήραν και γιατί τα πήραν, που δεν ξέρει κανένας. Έρχονται, μας τα παίρνουν από την τσέπη μας και τα δίνουν στους ξένους παράγοντα. Εγώ πιστεύω ανέτεια. Δεν τα πήραμε από κανέναν. Δεν τα ζήτηξε κανένας για λογαριασμό μας και πιστεύω ότι όλο αυτό ότι μπλέξαμε σε μια καμόρα πολιτικών οι οποίοι επειδή έχουν όλα τα μέσα και τους κρατικούς μηχανισμούς που απαιτούνται αλλά και τα μέσα ενημερώσεως για να περνάνε τις θέσεις τους. Αυτή τη στιγμή μας ρίχνουν τα 33 άτομα των πολιτικών οι οποίοι ελέγχονται για τα οικονομικά τους. Αυτό το πράγμα δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια παραπλάνηση του κόσμου να αποτραβήξει την προσοχή από όσα γίνονται εις βάρος του πορτοφολιού μας, εις βάρος του αξιοπρέπειά μας, εις βάρος των οικογενειών μας και κυρίως εις βάρος των παιδιών μας, τα οποία ξοδεύουν αίμα και υδρότα και ξενύχτη και εμείς ξοδεύουμε τον κόσμο τα λεφτά για να τα σπουδάσουμε και δεν υπάρχει δυνατότητα να βρουν δουλειά.